στο Πολυτεχνείο. Την Τετάρτη 14 Νοεμβρίου του 1973 έγιναν συνελεύσεις σε μια σειρά σχολές. Στο κτίριο της Νομικής η συζήτηση ήταν γύρω από φοιτητικά προβλήματα. Εμείς εκφράζαμε την άποψη ότι αυτά είναι σαχλαμάρες. Ό,τι και να γίνει, αυτό το πράγμα είναι μια χούντα ας πούμε πιο όμορφη. Εκεί λοιπόν κατά τις 11 με 12 η ώρα είχε φτάσει και σαν αδιέξοδο. Είχαν και κουραστεί από να κουβεντιάζουν τώρα για το καταστατικό χάρτη για την παιδεία. Θυμάμαι ήταν ουσιαστικά μια εκδήλωση σούπα, δεν είχε ούτε παλμό ούτε τίποτα. Και μαζί με τον Διονύση Μαυρογέννη και τον Γιώργο τον Γαβρίλ, όπως καθόμασταν, και φαινόταν ότι θα είναι μια ακόμα συγκέντρωση, χωρίς συνέχεια, ρουτίνας. Έρχεται λοιπόν ένας φοιτητής και μου λέει: Γαβρίλ, στο Πολυτεχνείο γίνονται φασαρίες. Οπότε εγώ σταματάω τον ομιλητή, βγαίνω στη σκάλα και λέω: συνάδελφοι, είναι δυνατόν εμείς εδώ να μιλάμε για αιτήματα και να μιλάμε στη συγκέντρωση όταν τα αδέλφια μας στο Πολυτεχνείο τρώνε ξύλο και έχουν μπει αστυνομικοί και τα σαπίζουνε? Αμέσως λοιπόν ρίχνω το σύνθημα και παίρνει και την κουβέντα ο Μαυρογέννης όλοι στο Πολυτεχνείο. Να πάμε να προασπίσουμε τα αδέλφια μας. Και κατεβήκαμε οι γνωστοί 300 προβοκάτορες, κατεβήκαμε τις Όλωνες. Και μόλις από τη Στουρνάρα βγαίνουμε στην Πάτσιον, ανακαλύπτουμε πρώτον ότι δεν υπήρχε παρά μόνο μία συνέλευση του μηχανολόγου, δεν υπήρχε κανείς στο Πολυτεχνείο. Δεν υπήρχε τίποτα και πριν πούμε άρε παιδιά δεν ήταν τίποτα, λάθος η πληροφορία, εμφανίζεται μία κλούβα με αστυνομικούς από απέναντι. Εκεί, αμέσως για να μην μας πλακώσουν γιατί κατεβήκανε με τα γκλόψ, τρέχουμε και προλαβαίνουμε και μπαίνουμε μέσα στο Πολυτεχνείο. Μισοί μπήκαν μέσα, πρόλαβαν, οι άλλοι μισοί έμειναν έξω και φτιάχτηκε από το τίποτα μια ιστορία. Στην πραγματικότητα ήταν η σπίθα που ανάβει τη φωτιά σε ένα κάμπο που είναι έτοιμος να πάρει φωτιά, έτσι. Και ξεκινάει μια ιστορία από ένα τυχαίο γεγονός όπου ένας φοιτητής μας, νομίζω κάποιος δικός μας για της Φημαδικής, πέταξε ένα νεράτζι σε έναν αστυνομικό. Ο αστυνομικός παίρνει το νεράτζι και να το ξαναπετάει. Αρχίσαμε λοιπόν να κόβουμε νεράτζια και να πετάμε στους αστυνομικούς. Βλέποντας ο κόσμος αυτό το ταλαβέρι, αρχίζει και συσπυρώνεται. Και ξαφνικά αρχίζουν να έρχονται φοιτητές και να γεμίζει το Πολυτεχνείο. Ο μόνος άνθρωπος που κατάλαβε τον κίνδυνο ήταν ο αστυνομικός διευθυντής Λουκάς Χριστολουκάς. Ήθελε να εκενώσει το Πολυτεχνείο με τη βία πριν τα γεγονότα πάρουν διαστάσεις. Ζήτησε άδεια να επέμβει από τον πρίτανη του Πολυτεχνείου Κωνσταντίνο Κονοφάγο. Ο ίδιος πιστός στις αρχές του αρνήθηκε και είπε ότι το άσυλο, το πανεπιστημιακό άσυλο είναι ιερό καθήκον για μένα και δεν πρόκειται ποτέ να το παραδώσω. Ηρωτήθη ο Κονοφάγος και είπε όχι, δεν σε επιτρέπω να πείτε. Το ίδιο απόγευμα έρχεται στο γραφείο μου ως Υπουργού Τύπου ο τότε αστυνομικός διευθυντής Χρήστο Λουκάς και μου λέει: κύριε Υπουργέ, έρχομαι σε εσάς και να καλέσω να πείτε στον Πρωθυπουργό ότι αυτό το θέμα της καταλήψεως του Πολυτεχνείου θα οδηγήσει μακριά. Διότι έζησα την ιστορία με την νομική. Πέστε του να μου επιτραπεί να μπω το βράδυ ή στο Πολυτεχνείο με τις δυνάμεις που έχω, με πολιτικά διάφοροι αστυνομικοί, να το αδειάσω. Ο Ζουνατζής οδήγησε τον Χριστολουκά στον τότε Υπουργό Παιδείας Παναγιώτη Συφνέο. Ο Υπουργός δεν ανησυχούσε. Είπε ο Συφνέος: ας τα παιδιά να κλάνουνε. Και φύγαμε. Την ίδια στιγμή τα παιδιά συζητούσαν αν θα έπρεπε να προχωρήσουν στην κατάληψη. Εμείς που ήμασταν στην ΚΝΕ, η αρχική μας άποψη ήταν ότι δεν πρέπει να γίνει. Θεωρούσαμε ότι δεν χρειάζεται να γίνει εκείνη τη στιγμή η ρήξη, αλλά ότι μπορούμε να κατακτήσουμε ακόμα περισσότερα. Φώναξα τότε να πάτε στους διαδρόμους των Υπουργείων. Εμείς θα μείνουμε εδώ γιατί τώρα γίνεται κίνημα. Ούτε καν πίστευα ότι υπήρχε περίπτωση καμία 250-300 άτομα είμαστε εκεί, θα εξελισσόταν σε το πιο ιστορικό γεγονός της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Θεωρούσαμε ότι δεν είχαν διαμορφωθεί και δεν είχαν διαμορφωθεί οι όροι και οι προϋποθέσεις για μια ριζική αντιπαράθεση με τη δικτατορία. Δηλαδή, διαπιστώσετε, μην γίνει, μην πάει να συντριβεί το κίνημα εκεί που πάει να αναπτυχθεί. Η σκέψη δεν ήταν τελείως κουτί, ας πούμε. Δηλαδή, μην εκ των υστέρων, μην τους κατηγορούμε, αλλά δεν ήταν μέσα να ζούνε τον παλμό ότι εδώ γίνεται κάτι καινούριο. Μοιάζει λογικό αυτό. Μοιάζει λογικό. Πιστεύω όμως ότι αν είχε συμβεί, θα είχαμε οδηγηθεί σε μια κυδαιμονευόμενη δημοκρατία, σε έναν κοινοβουλευτισμό ακροτηριασμένο.
Υπενθυμίζω ότι ο Γιώργος Παπαδόπουλος, ο δικτάτορας, ήταν μόνιμος και εκλεγμένος λόγω δημοψηφίσματος πρόεδρος Δημοκρατίας. Θα είχαμε κάτι σαν τη Χιλή. Έναν κοινοβουλευτισμό με τον Πινοσέτ, τον αντίστοιχο Πινοσέτ, πρόεδρο Δημοκρατίας. Δεν το σήκωνε. Δεν το σήκωνε. Παρά ήταν. Ο κόσμος ήθελε μια πολύ μεγάλη ριζική αντιπαράθεση με την δικτατορία. Εδώ και τώρα. Εκεί και τότε. Και κέρδισε. Αλλά βεβαίως δεν πειθαρχήσαμε εμείς στην κομματική γραμμή τότε. Όταν είδαμε ότι η γραμμή για μη κατάληψη δεν πέρναγε, τότε ειδοποίησαμε και εμείς την καθοδήγηση ότι θα μείνουμε μέσα στο Πολυτεχνείο και θα πάρουμε τις ευθύνες μας. Όταν βγήκε η απόφαση, λοιπόν, πήρα την απόφαση εγώ να τα πάω στον τύπο, στις εφημερίδες. Φίλε, σε όλες τις εφημερίδες που πήγα, προβοκάτορες μας είπαν. Αλήτες μας είπαν. Ότι πάνε να χαλάσουμε την ιστορία, ας πούμε, με τον Μαρκεζίνη και τις εκλογές και αυτά όλα. Ο μόνος που μας φέρθηκε καλά, θα το λέω και δεν με νοιάζει, ας πούμε, ήταν ο Βάς όταν πήγαμε στη Βραντίνη. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Καταρχήν φτιάξαμε ένα ραδιοφωνικό σταθμό που έπαιξε καταλυτικό ρόλο. Γιατί ξαφνικά άρχισαν να ακούνε Αθηναίοι, ας πούμε, στο Περιστέρι, στη Κεσαριανή, στη Νέα Φιλαδέλφια, στο Φάλιρο, παντού, ας πούμε, κάτι που είχαν να ακούσουν, τέτοιο δεν είχαν ακούσει ποτέ. Αλλά έστω και να μιλάει αντικαθεστωτικά, είχαν να ακούσουν, όπως καταλαβαίνεις, πάρα πολύ. Και μάλιστα με έναν έντονο ερασιτεχνισμό, ο οποίος όμως λειτουργούσε, είχε μεγάλη διεισδυτικότητα. Έκλαιγε ο κόσμος δηλαδή. Και άρχισε να κατεβαίνει. Την άλλη μέρα το πρωί άρχισαν οι φουρνάριδες να φέρνουν κοφίνια με ψωμιά, να μας φέρνουν τρόφιμα. Το τι χρήματα μαζεύτηκαν, δηλαδή παίρνει ο κόσμος και ένιωθε την ανάγκη να αγοράσει καραμέλες, τυρόπιτες, να τα δώσει μέσα. Ήταν μια εκτόξευση στον ουρανό της ανιδιοτέλειας. Και όχι μόνο από τους μέσα, ήταν και από τους έξω. Ήταν μια γριούλα που ήρθε στο κάγκελο, πολύ μεγάλη γυναίκα, έτσι φτωχούλα, φαίνεται τοχοντημένη, η οποία βγάζει το μαντίλι της και το είχε κάνει κόμπο, κάτι κέρματα, ήταν 50 δραχμές, ας πούμε. Παιδάκια μου, ξέρω εγώ, πάρτε τα, να πάρετε, να φάτε, να τρώτε, να έχετε να τρώτε. Ήταν επαναστατικό κλίμα, υπήρχε ένας οργασμός δημιουργίας, ξέρεις. Υπήρχε και μια έμπρακτη υπέρβαση της αλωτρίωσης και όλων των συμβάσεων. Ήταν μια μέρα ή μέρες ανάτασης που είναι δύσκολο και να τις περιγράψει κανένας και να τις ξαναδεί στη ζωή του. Και εγώ είμαι πολύ ευτυχισμένος που έζησα αυτή την εμπειρία, που μου έδειξε το τι μπορεί να κάνει ένας λαός που είναι ενωμένος και ομόψυχος για μια αλλαγή. Ήταν κάτι μεταξύ αντιφασιστικής εξέγερσης και Μάη του 1968. Ήταν μέρες ουτοπίας, ελεύθερης έκφρασης μετά από 7 χρόνια. Στην εργατική συνέλευση συζητούσαν το είδος του σοσιαλισμού που θα εφάρμοζαν τις ερχόμενες ημέρες. Στη συνέλευση θα πρέπει να συμμετείχαμε πάνω από 1.000 άτομα. Κάποιοι βλέπαμε ότι η εξέλιξη της εξέγερσης του Πολυτεχνείου θα είναι η εγκαθίδρυση της σοσιαλιστικής εξουσίας.
Και το πρόβλημά μας ήταν εάν, ας πούμε, ο χαρακτήρας των Σοβιέτ θα είναι εργατικός, αγροτικός, εργαζόμενοι, φοιτητές και πού θα χωρέσουμε όλοι μαζί. Και σταματήσαμε μετά την κίνηση τη δεύτερη μέρα έξω, μπροστά στο Πολυτεχνείο. Βάζαμε πάνω στα τρόλι που περνούσαν, κολλάγαμε κάτω η Χούντα, θανάτος στο φασισμό, Μαρκεζίνη, Μασκαρά, Παπαδόπουλη, Φωνιά. Δηλαδή, δημοκρατία έχουμε, ορίστε. Την εκμεταλλευόμαστε και κάνουμε διαδήλωση και φωνάζουμε.